Φίλε Γιάννη, πάμε να δούμε πώς συνδέουμε δύο οθόνες ταυτόχρονα στον υπολογιστή. Λοιπόν, HDMI καλώδιο. Το βάζουμε στο HDMI της οθόνης μας. Μετά, αν όπως η δικιά μου έχει δύο θύρες HDMI, πηγαίνουμε και το βάζουμε την άλλη μεριά από στην κάρτα γραφικών. Σημείωση, αν η κάρτα σου δεν έχει δύο HDMI όπως η δικιά μου, θα χρειαστείς ένα τέτοιο αντάπτορα που είναι από HDMI σε DVI-I. Το βρίσκεις στο ίντερνετ, είναι πολύ φθηνό. Λοιπόν, πάμε στον υπολογιστή να δούμε. Αρχικά πατάμε Windows και P για να μας εμφανίσει αυτό το μενού. Πατάμε Extend και ανοίγει την οθόνη. Και πάμε να δούμε και από θέμα software τι πρέπει να κάνουμε. Πατάμε δεξί κλικ, Display Setting. Βάζουμε σωστά τις δύο οθόνες με αριστερό κλικ και πατάμε Apply. Και είμαστε έτοιμοι.